Θα ήθελα να ενημερώσω όλες τις δημότισες και τους δημότες του νησιού μας ότι έχω ήδη βρεθεί με τον νεοεκλεγέντα δήμαρχο, τον κύριο Μαλαφή τον Γιάννη, και τον έχω ενημερώσει ότι άμεσα πρέπει να προσέλθει ο νέος αντιδήμαρχος καθαριότητας, είτε και ο ίδιος αν το επιθυμεί, για να συντάξουμε τον προϋπολογισμό της καθαριότητας. Ο προϋπολογισμός της καθαριότητας σε βάση της νομοθεσίας πρέπει να περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο μέχρι και τις 15 Οκτωβρίου. Εξαιτίας λοιπόν της εκλογικής διαδικασίας έχουμε καθυστερήσει λίγο. Πρέπει όμως άμεσα να προσέλθει ο ίδιος ο Δήμαρχος ή ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας και με τη βοήθεια της υπηρεσίας να συντάξουν τον νέο προϋπολογισμό, αν επιθυμεί τα ανταποδοτικά να παραμείνουν στο ίδιο ύψος, αν επιθυμεί να βάλει αύξηση ή αν επιθυμεί να βάλει μείωση στα ανταποδοτικά. Από εκεί και πέρα του υποσχέθηκα και έτσι θα γίνει ότι ό,τι αποφασίσουν εκείνοι, αυτόν τον προϋπολογισμό θα τον υποστηρίξουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο έτσι ώστε να περάσει, γιατί στην ουσία είναι εκείνος ο οποίος θα εκτελέσει τον συγκεκριμένο προϋπολογισμό. Το ίδιο πρέπει να συμβεί αμέσως μετά και με το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου Χίου, να περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο και έπειτα ο προϋπολογισμός του Δήμου, έτσι ώστε να είναι εκείνοι που θα επιλέξουν πού πρέπει να τοποθετηθούν τα χρήματα που μπορεί να δαπανίσει ο Δήμος μας για την εκτέλεσή του κατά το έτος 2024. Κύριε Πελεπή, επειδή έχετε συνειδητοποιήσει την ανήτρια η αποφάση που τα παρέωνε για το τεχνικό πρόγραμμα. Βεβαίως, μπορεί να κάνει όσες τροποποιήσεις επιθυμεί ο νέος δήμαρχος και η δημοτική αρχή. Απλά οι διαδικασίες είναι λίγο χρονοβόρες. Όπως ξέρετε, πρέπει να ψηφίσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και αυτά τα τρία που σας είπα, και τον προϋπολογισμό του Δήμου και το τεχνικό πρόγραμμα και τον προϋπολογισμό της καθαριότητας. Όλες αυτές οι αποφάσεις θα πάνε στην αποκεντρωμένη για έλεγχο και ώσπου να γυρίσουν, συνήθως ξεκινάει η εκτέλεση του προϋπολογισμού στα μέσα Φεβρουαρίου. Αν αυτά τα πράγματα δεν εκτελεστούν άμεσα, δηλαδή άμεσα όταν λέμε και σήμερα πρέπει να έρθει εδώ για να συντάξουμε τον προϋπολογισμό της καθαριότητας, κάθε καθυστέρηση θα είναι εις βάρος τους κατά το έτος 2024.